Εμείς οι φιλικοί, και εμείς οι κληρικοί, και εμείς οι ναυτικοί και οι στεριανοί, και εμείς οι πολέμαρχοι, και εγώ ο Υψηλάντης, και εγώ ο Παπαφλέσσας, και εγώ ο Κολοκοτρώνης, και εγώ ο Καραϊσκάκης, και εγώ ο παλαιόν πατρών Γερμανός, και εγώ ο Κωνσταντίνος Κανάρης, και εγώ ο Εμμανουήλ Παπάς, και εγώ ο Αθανάσιος Διάκος, και εγώ ο στρατηγός Μακρυγιάννης. Εμείς οι Έλληνες αποφασίσαμεν για να ελευθερωθόμεν, για να αποθάνομεν υπερπίστεως και πατρίδος, και σηκώσαμε τα άρματα κατά των αγαρινών Τούρκων στις 25 του Μαρτιού του 1821, ανήμερον του Ευαγγελισμού της ευλογημένης Θεοτόκου. Έλληνες, ελευθερία ή θάνατος!